Σας ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ σήμερα, που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας. Ο κύριος Βασίλης Αντωνόπουλος, υποψήφιος δήμαρχος Αγρενίου, θα προβεί σε κάποιες τοποθετήσεις σήμερα και στη συνέχεια θα θέσουν οι δικές σας ερωτήσεις, οι οποίες θα τις πάρουμε με τη σειρά και ό,τι θέλετε και όσες θέλετε θα τις απαντήσουμε. Κύριε Αντωνόπουλε, ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα καταρχήν να ζητήσω συγγνώμη για την προηγούμενη συνάντησή μας, η οποία ήταν μια κακή συνεννόηση. Θα σας πω με δύο κουβέντες στο βασικό πλαίσιο της υποψηφιότητάς μου και μετά θα δεχτώ ερωτήσεις από εσάς. Απεριόριστος ο αριθμός των ερωτήσεων και σε διάρκεια και σε αριθμό. Θέλω να πω ότι η απερχόμενη Δημοτική Αρχή άσκησε με αλαζονία την εξουσία. Απέκλεισε τους πολίτες από τις χρήσιμες αποφάσεις. Απαξίωσε τους θεσμούς. Ήταν μακριά από τα προβλήματα της καθημερινότητας. Κράτησε το Δήμο αναπτυξιακά και πολιτιστικά πίσω. Αγνόησε την περιφέρεια του Δήμου. Το Αγρίνιο θέλει δημοτική αλλαγή. Δημοτική αλλαγή χωρίς εξαρτήσεις και χωρίς κομματιστικές δεσμεύσεις και όχι την άλλη όψη του ίδιου νομίσματος. Ο συνδυασμός δύναμη ελπίδας και εγώ προσωπικά αναλαμβάνω την ευθύνη για μια νέα δημοτική διακυβέρνηση. Αυτό είναι το πλαίσιό μας και είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση. Κύριε Αντωνόπουλε, επειδή κάνατε την αναφορά σε κομματικές εξαρτήσεις και δεσμεύσεις, εγώ να το θέσω το ερώτημα έτσι όπως το σκέφτομαι. Παραμένετε μέλος του ΠΑΣΟΚ? Ναι. Όλοι έχουμε μια διαδρομή κομματική και πολιτική. Δεν την απαρνούμαστε αυτή τη διαδρομή μας. Όμως αυτή τη στιγμή εγώ είμαι ανεξάρτητος και κυριολεκτούμε ανεξάρτητος υποψήφιος δήμαρχος. Είμαστε εδώ να μιλήσουμε για αυτοδιοίκηση και όχι για πολιτικούς σχηματισμούς. Ανεξάρτητος, αν μου επιτρέπετε, δεν έχετε χρήσμα ή υποστήριξη από κανένα κόμμα. Εγώ ρώτησα αν διατηρείτε κομματική ιδιότητα όμως. Αν είστε μέλος του ΠΑΣΟΚ, αν συμμετέχετε στα όργανα και στις διαδικασίες. Δεν συμμετέχω σε καμία διαδικασία. Στα 3 χρόνια τα τελευταία που είμαι και αντιπεριφερειάς, ούτε καν με κάλεσε κάποιος από το ΠΑΣΟΚ για να παρευθώ κάπου. Επόμενη ερώτηση. Δήμητρα Λέγολη. Κύριε Αντωνόπουλε, την προηγούμενη φορά, την προηγούμενη τετραετία, είχατε κάνει ένα σχήμα με τον κύριο Τραπεζιώτη. Κάποια στιγμή ο ίδιος αποχωρήσατε, μπήκατε στη διαδικασία να έχετε τη θέση του αντιπεριφερειάρχη μέχρι και σήμερα. Κάποιοι έλεγαν ότι αδειάσατε μια παράταξη για προσωπικά σας πολιτικά ωφέλη. Όμως σήμερα κατεβαίνετε υποψήφιος ανεξάρτητος δήμαρχος. Θέλετε να μας πείτε, να μας μιλήσετε για αυτό το παρελθόν του πολιτικό? Το 2010 ήταν έντονη η επιθυμία μου να συμμετέχω για να υπάρξει δημοτική αλλαγή. Η τότε όμως πολιτική συγκυρία ανέβαλε αυτήν την επιθυμία για 3,5 χρόνια. Σήμερα, κάτω από πιο δύσκολες προσωπικές συνθήκες, έρχομαι για να είμαι πάλι υποψήφιος για να εκπληρώσω αυτή την επιθυμία των δημοτών που θέλουν δημοτική αλλαγή. Πρέπει να ξέρετε ότι αν ήταν για κάποιο όφελος, θα μπορούσα και σήμερα να συνεχίσω αντιπεριφερειάρχης. Και μέχρι χθες ακόμη ο κύριος Κατσιφάρας επέμενε να είμαι αντιπεριφερειάρχης. Θα μπορούσα να πάω στο Θέρμο, όπου συμπολίτευση και αντιπολίτευση με προτείναν να είμαι κοινός υποψήφιος, μοναδικός υποψήφιος. Άρα αυτό δεν το κάνω για κάποια θέση, το κάνω γιατί αγαπάω αυτόν τον τόπο, ανδρώθηκα εδώ κοινωνικά, επαγγελματικά, πολιτικά και θέλω να βοηθήσω αυτή την πόλη. Επόμενη ερώτηση. Η κριτική που σας ασκείται, κύριε Αντωνόπουλε, από την πλευρά των συνυποψηφίων σας και πολύ περισσότερο από την πλευρά του σημερινού Δημάρχου, είναι ότι με βάση τον τρόπο που πολιτεύεστε σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα της προεκλογικής περίοδου, ότι έχετε το δικό σας μερίδιο ευθύνης για αυτά τα οποία καταγγέλλετε, έως ένα ποσοστό. Διότι είστε εν ενεργεία αντιπεριφερειάρχης. Να αναφέρω ένα παράδειγμα για την μεγάλη χώρα. Μπορεί να μην υπάρχει φωτισμός στην πλατεία που είναι αρμοδιότητα του Δήμου, αλλά στην Εθνική Οδό είναι αρμοδιότητα της περιφέρειας. Ούτε εκεί υπάρχει. Καλά, και ο δρόμος δεν το συζητάμε, οργωμένο χωράφι. Τι απαντάτε σε αυτό? Πρέπει να ξέρετε ότι με τον Καλλικράτη οι Δήμοι ανέπτυξαν μια δική τους αυτονομία και είχαν μια δική τους οικονομική διαχείριση. Επομένως, ο Δήμος πρέπει να φροντίζει τα διαμερίσματα τα οποία τα έχει εγκαταλείψει.
Ως προς τον εθνικό δρόμο, πρέπει πάλι να ξέρετε ότι η περιφερειακή ενότητα δεν είναι όπως ήταν παλιά η νομαρχία, που αποφάσιζε μόνη της. Τώρα το αντικείμενο αυτό βρίσκεται στην περιφέρεια. Όπως και για το δρόμο που ανέφερε ο κύριος Μοσχολιός, για τον εθνικό δρόμο, πρέπει να ξέρετε ότι οι δρόμοι χαρακτηρίζονται και διακρίνονται σε τρεις κατηγορίες. Εθνικούς δρόμους, επαρχιακό οδικό δίκτυο και δημοτικό δίκτυο. Εμείς έχουμε την ευθύνη του επαρχιακού οδικού δικτύου. Αυτή τη στιγμή στο επαρχιακό οδικό δίκτυο, από τις καταστάσεις μαζί μου, εκτελούνται έργα 7 εκατομμύρια ευρώ. Για το εθνικό δίκτυο, μέχρι πρώτερος υπεύθυνο ήταν το Υπουργείο και παραμένει για τη χρηματοδότηση, και το έργο το υλοποιεί ο θεματικός αντιπεριφερειάρχης έργο και περιβάλλοντος. Παρά τα αυτά, πρέπει να σας ενημερώσω ότι εδώ και ένα χρόνο, τόσο εγώ, τόσο ο κύριος Κατσιφάρας, όσο και ο κύριος Παπαναστασίου, είχαμε μεταβεί στην Αθήνα στο Υπουργείο Μεταφορών και Υποδομών και εξασφαλίσαμε μια πίστοση 4 εκατομμύρια ευρώ για αυτόν τον δρόμο. Είχε ήδη ξεκινήσει, αν δείτε, ένα μικρό τμήμα στο Αντίριο και ένα μικρό τμήμα στη Σικούλα. Οι γραφειοκρατικές διαδικασίες όμως του ελληνικού κράτους το έχουν κάνει να βρίσκεται στην διαδικασία ενστάσεων. Ο δρόμος αυτός όμως, τα χρήματα υπάρχουν, θα γίνει στο βαθμό που γίνει. Και για να ολοκληρώσω αυτό, πρέπει να ξέρετε ότι η συντήρηση του εθνικού δικτύου έχει να γίνει 10 χρόνια. Να ρωτήσω κάτι ακόμη. Πώς σχολιάζετε καταρχήν την οικονομική διαχείριση που έκανε ο Δήμαρχος Αγρινίου στη διάρκεια της θητείας του και την πρώτη και τη δεύτερη? Και θέλω να μου δώσετε, σας παρακαλώ πολύ, και ένα σχόλιο όσον αφορά το Δήμο Αγρινίου και αν υπήρξε κατά τη γνώμη σας διαδημοτική συνείδηση. Τα οικονομικά του Δήμου, εγώ δεν είμαι για να τα ελέγξω τα οικονομικά, εγώ μπορώ να πω για τα οικονομικά της περιφέρειας, όπου παρέλαβα οφειλές 18,5 εκατομμυρίων ευρώ, 15,5 εκατομμύρια και πλέον έχω εξοφληθεί και απομένει 1 εκατομμύριο. Δηλαδή ο καινούριος αντιπεριφερειάρχης θα πάρει μια περιφερειακή ενότητα με 0 χρέος. Και το λέμε αυτό και το εννοούμε και το αποδεικνύουμε με στοιχεία. Διαδημοτική συνείδηση δεν έχει αναπτυχθεί στο Δήμο και αυτό το βρίσκει εύκολα κανείς όταν επιστρέφει τα τοπικά συμβούλια, βλέπει ότι υπάρχει απροτιμία και να συμμετέχουν. Διότι λένε δεν έχουμε καμία επικοινωνία εμείς με το κέντρο. Όλα γίνονται στο κέντρο. Η περιφέρεια διαμαρτύρεται. Έχει υποβαθμιστεί. Και τότε, κύριε Αντωνόπουλε, δώστε με ένα σχόλιο, αν θέλετε, για να με επιτρέπουν, κύριοι συνάδελφοι, για ένα ερώτημα ακόμη. Ο κύριος Μοσχολιός, εμέσως πλην σαφώς, μπαίνει στη διαδικασία να χρησιμοποιεί έργα που έχει φτιάξει η περιφέρεια ως δικά του. Είτε πρόκειται είτε για διάφορες άλλες κινήσεις. Πώς το σχολιάζετε? Κοιτάξτε, εσείς οι δημοσιογράφοι πρέπει να τα θίξετε, να αναγνωρίζει, αλλά θα σας τα τονίσω κι εγώ. Και πρέπει να σας πω επιπλέον ότι οποιοδήποτε αίτημα υπήρχε του Δήμου Αγρινίου, εμείς ανταποκριθήκαμε. Ακόμη και για το ΕΛΕΠΑ, όπου η μελέτη ήταν δικιά μας, μας τη ζήτησε, μας την απέτησε να τη δώσουμε, προκειμένου να προχωρήσει αυτό το έργο. Και επειδή ήταν ένα έργο υψίστης κοινωνικής σημασίας, εμείς δεχτήκαμε και τη δώσαμε τη μελέτη την οποία είχαμε εμείς έτοιμη. Είπε ο κύριος Δήμαρχος κάπου ότι κατάφερε και έχει αποκτήσει τα περισσότερα χρήματα για το ΕΣΠΑ. Πώς τα κατάφερε, μόνος του υπέγραφε? Το ΕΣΠΑ ποιος το χειρίζεται, το διαχειρίζεται? Η περιφέρεια. Η περιφέρεια θα έδωσε τα χρήματα για να δει τη συμβολή. Αν θέλετε να σας απαριθμίσω διάφορες παρεμβάσεις, δημοτικά σχολεία. Το 7ο που γίνεται τώρα στο Άγιο Χριστόφορο. Εμείς το φτιάχνουμε. Όμως, πολλοί το διαφωνούν ότι το κάνει ο Δήμος. Τις Λεπενούς, το Παναγία Ελέουσα στο οικοτροφείο. Παρεμβάσεις στην πολιτική προστασία. Ξέρετε, σύμφωνα με τον Καλλικράτη, η περιφέρεια δεν παίρνει χρήματα για την πολιτική προστασία, μόνο οι Δήμοι. Κι όμως εμείς διαθέσαμε αρκετά χρήματα για καθαρισμό χεμάτων, για διανοίξει δρόμο, για την περιοσβεστική υπηρεσία. Ήμασταν πάντα παρόντες. Ακόμη στο κοινωνικό πρωτοπολείο. Είπε κανείς σε αυτούς που παίρνουν τα τρόφιμα ότι έδωσε χρήματα η περιφέρεια? 20 εκατομμύρια ευρώ έδωσαν τη μια χρονιά. 20.000 ευρώ τη μια χρονιά, 15 την άλλη. Για να πάρουν οι δημότες του Αγρινίου. Το έχουν ανάγκη. Γι' αυτό εμείς στο πρόγραμμά μας έχουμε κοινωνική πολιτική. Λέμε κανένας πενασμένος, κανένας άστιγος, κανένας χωρίς φάρμακο και ιατρική περίοδο. Κύριε Αντωνόπουλε, τι πιστεύετε, ο Καλλικράτης έχει αλλάξει τα δεδομένα στους Δήμους? Έχει αλλάξει τα δεδομένα πράγματι, θέλει πολλές βελτιώσεις όμως. Τα τοπικά συμβούλια δεν λειτουργούν. Τύπης υπάρχουν. Αυτά πρέπει να αναβαθμιστούν και πρέπει να γίνουν πιο ισχυρά τοπικά συμβούλια. Δεν θα πρέπει εκείνος που συμμετέχει να συμμετέχει απλώς για τον αριθμό. Πρέπει να έχει ενεργό συμμετοχή. Και ενεργό συμμετοχή σημαίνει να δώσουμε
και αποκεντρωμένες εξουσίες. Ο κάθε δήμαρχος δηλαδή να δώσει εξουσίες στα τοπικά συμβούλια να διαχειρίζονται μόνο τα χρήματα τα οποία δυστυχώς είναι το τοπικό συμβούλιο. Δηλαδή, εσείς πιστεύετε μέχρι τώρα δεν έχει γίνει αυτό το που μας απαντάει? Σε πολύ μικρό βαθμό. Και ένα ακόμη συμπλήρωμα στην ερώτηση του Φώτου Περίκου. Ο Καλικράτης ξέρουμε ότι έχει, και ειδικά στο Δήμο Αγρινίου, έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο εύρος οδικού δικτύου. Ο Σόκος, πολιτικός χρόνια, είχε στείλει, θυμάμαι, χαρακτηριστικά στους δημάρχους, μία ανακοίνωση στην οποία έλεγε ότι γνωστοποιήστε μου ποιο είναι το δίκτυο που ανήκει στο Δήμο, ποιο είναι το δίκτυο, το οδικό δίκτυο, έτσι, που ανήκει στην περιφέρεια και ποιο είναι το εθνικό δίκτυο. Λοιπόν, βλέπουμε όμως ότι ο Καλικράτης όλα αυτά τα έχει ενταγμένα μέσα του, διότι αν πάρουμε παράδειγμα από το Αγρίνιο μέχρι τη Μακρινία, βλέπουμε ότι εκεί τα δίκτυα είναι και είναι και της περιφέρειας, είναι και της προενομαρχίας, είναι και του Δήμου. Όλα αυτά δεν έχουν φέρει κάποια αρνητικά αποτελέσματα στην κοινωνία. Γιατί δεν προχωράει τίποτα, έτσι. Κάθε καινούριο θεσμός έχει τα προβλήματά του. Όμως ως προς το οδικό δίκτυο είναι ξεκαθαρισμένο. Εάν θέλετε να σας απαντήσω πού ανήκει, υπάρχουν καταστάσεις, τεχνικές υπηρεσίες και αναφέρεται πού ανήκει το κάθε τοπικό διαμέρισμα, πού ανήκει ο κάθε δρόμος, είναι ξεκαθαρισμένο αυτό. Ο Καλικράτης είναι ένας θεσμός που προσπαθεί να κάνει, είναι καινούριος θεσμός, όμως ακόμη δεν έχει βρει το σωστό του δρόμο. Και κάτι ακόμη, συγγνώμη, να ολοκληρώσω. Θέλω να σταθώ λίγο στα οικονομικά. Εάν πάρουμε ως παράδειγμα αυτά τα οποία μας ανέφερε ο κύριος Δήμαρχος, ο νέος Δήμαρχος, ο Παύλος Ομοσχολιός, ξεκίνησε με 21 εκατομμύρια, κατέληξε στα 11 εκατομμύρια τώρα. Από τα 11 εκατομμύρια θα είναι μείον 8%. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Ότι ο Καλικράτης αντί να δώσει δημιουργία ανάπτυξης και προώθησης, αντίθετα μας έχει φέρει οικονομικά πάρα πολύ πίσω. Εσείς με το πρόγραμμά σας είστε διατεθειμένος να διεκδικήσετε χρήματα και από πού για να συμπληρωθεί όλο αυτό το κενό το οποίο μέχρι τώρα φαίνεται να υπάρχει? Δεν μας το έφερε ο Καλικράτης αυτό. Μας το έφερε η οικονομική συγκυρία την οποία βρίσκεται η χώρα. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, η περιφερειακή ενότητα στους ΚΑΠ, στους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους δηλαδή, είχε μείωση 50%. Επομένως δεν μπορούσε να κάνει έργο. Τι χρειάζεται εδώ? Σωστή οικονομική διαχείριση. Χρειάζεται να περιορίσει τις δαπάνες. Θα σας πω δύο παραδείγματα εγώ, που συνέβησαν στην περιφερειακή ενότητα. Οι δαπάνες στο τέλος του 2013 σε σχέση με το 2010 μειώθηκαν κατά 30%. Ειδικά τα ενίκια, θα σας πω, που ήταν διάσπαρτα και τα οποία μειώθηκαν κατά περίπου 80%, από 1 εκατομμύριο πληρώναμε ενίκια 657.000 σε 333 παρακαλώ. Και γι' αυτό έχω βγάλει την ανακοίνωση για το κτίριο του οργανισμού καπνού, διότι κύριε Μπενέκο, εγώ είχα τη μελέτη έτοιμη, είχα την οικονομική το οικονομικό προϋπολογισμό που χρειαζόταν. Το κτίριο αυτό είναι πάνω από 4.000 τετραγωνικά. Θα μπορούσαν να στεγαστούν όλες οι υπηρεσίες. Ήταν της περιφέρειας, διότι η περιφέρεια έναν όροφο χρειάζεται, 700 τετραγωνικά. Όλα τα άλλα θα τα έχει ο Δήμος. Δέστε πως είναι αυτό το κτίριο σήμερα. Επομένως τέτοιο αυτό. Άλλο θα σας πω. Οι δαπάνες για δημόσιες σχέσεις μειώθηκαν κατά 73%. Από 335.000 σε 94.000. Οι δαπάνες για τα μηχανήματα για τον τεχνολογικό εξοπλισμό. Όταν πήγα στην περιφέρεια υπήρχε μια κατάσταση οφειλών για διάφορους εργολήπτες οι οποίοι είχαν πάει να καθαρίσουν για χιόνια, για κατολιστήσεις και θα σας πω και εδώ ένα νούμερο για να δείτε πώς γινόταν. Το 2009 για ενοικίαση μηχανημάτων εκτός της περιφερειακής ενότητας είχαν δαπανηθεί 400.000 ευρώ. Ενώ αντίστοιχα σε εμάς το 2013 70.000 ευρώ. Από τι θα νοικοκύρημα, με συλλογή δαπανών, σωστή διαχείριση. Κύριε Αντωνόπουλε, ξέρετε πολύ καλά ότι τον τελευταίο 1-1,5 χρόνο περίπου η κοινή γνώμη εδώ στο Αγρίνιο έχει ταλαιπωρηθεί με το θέμα της ανάπλασης του πάρκου. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια εκκρεμωδικία στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Θα ήθελα να μου πείτε ποια είναι η δική σας θέση, η δικιά σας άποψη για τα δύο ενδεχόμενα που μπορεί να προκύψουν από το ΣΤΕ. Αν δηλαδή το έργο ακυρωθεί, αν υπάρχουν πόροι και ποια είναι η πρότασή σας για την αποκατάστασή του, γιατί θα μείνει ένα ημιτελές έργο, και σε περίπτωση που κριθεί νόμιμο,
και γνωρίζοντας ότι η κοινωνία έχει διαφορετική άποψη, θα ήθελα να μου πείτε αν υπάρχουν περιθώρια για τροποποίηση στη σύμβαση. Σε αυτά τα σημαντικά θέματα θα πρέπει να γίνεται καλή ενημέρωση των δημοτών. Πράγμα που δεν έγινε στη συγκεκριμένη περίπτωση. Δηλαδή θα έπρεπε να υπάρχει μια μακέτα στο κέντρο της πόλης, θα έπρεπε να υπάρχουν ανοιχτές συνελεύσεις και εν ανάγκη θα έπρεπε να υπάρχει και δημοψήφισμα σε αυτό το σημαντικό θέμα. Εμείς δηλαδή σε τέτοια σημαντικά θέματα, εάν χρειάζεται, θα κάνουμε και δημοψήφισμα. Ως προς το πάρκο, πιστεύω παλιότερα ήταν ένα σημείο αναφορά για τους αγρινιώτες και εκείνο εμείς που πιστεύουμε χρειάζεται μια ήπια παρέμβαση. Να κάνω μια ερώτηση τώρα για το νομαρχιακό ΚΕΚ. Τι γίνεται με αυτό? Είπατε? Για το νομαρχιακό ΚΕΚ. Το νομαρχιακό ΚΕΚ είναι μια ιστορία όπως είναι οι περισσότερες στο ελληνικό δημόσιο. Εμείς παραλάβαμε ένα ΚΕΚ χωρίς διοίκηση. Ένα ΚΕΚ χωρίς απολογισμό και ένα ΚΕΚ με οφειλές. Και τώρα μετά από πολλές συναντήσεις και με τον Δήμαρχο εδώ και με τους μετόχους όλους, γιατί είναι αρκετοί μέτοχοι, βέβαια την πλειοψηφία την είχε η νομαρχία και κατ' επέκταση στην περιφέρεια τώρα, προσπαθούσαμε να βρούμε τη λύση. Τελικά καταλήξαμε στο ότι πρέπει μέσω της δικαστικής οδού να εξηγιαθεί το ΚΕΚ και όπου υπάρχουν ευθύνες να αποδοθούν. Άλλη ερώτηση υπάρχει? Να ρωτήσω κάτι πάνω σε Ναι, αυτό. ναι. Γύρω στα τέλη Νοέμβρη, γύρω 20-25 Νοέμβρη, στην ημερομηνία ήταν να γίνει μια γενική συνέλευση των μετόχων. Έγιναν πολλές συνελεύσεις, πάρα πολλές έχουν γίνει. Και με τον κύριο Κασιβάλη και με τον κύριο Δήμαρχο και με όλους τους δημάρχους, με όλα τα μέλη. Και τελικά αποφασίστηκε αυτό που σας είπα, το τελικό. Η απόφαση που λήφθηκε τον Γενάρη για περίπου 10.000 ευρώ για ανακατασκευή του κτηρίου. Ναι. Αυτό το κτίριο, εγώ προσπαθούσα πάντα να εξοικονομήσω χρήματα. Δηλαδή, πληρώνουμε 10.000 ευρώ νίκια εμείς εδώ το μήνα. Το κτίριο αυτό για να κατασκευή θέλει μόνο 100.000. Καταλαβαίνετε ότι σε ένα χρόνο θα είχαμε κάνει απόσβαση. Δυστυχώς το ζήτησε επαγγελμένα από το Υπουργείο, δεν ανταποκρίθηκε. Τα χρήματα από ό,τι ξέρετε είναι εξασφαλισμένα. Ακόμη τώρα παραμένουν για την ανακατασκευή του κτηρίου αυτού. Η λειτουργία του κτηρίου αυτό. Ο Γιάννης Σιμψερής. Γεια σας. Θα μπορούσατε να μας κάνετε έτσι μια κριτική, μια αποτίμηση των άλλων υποψηφιότητων? Των άλλων υποψηφίων, είναι υποψηφίων σας. Των υποψηφίων. Ναι, έτσι μια. Δεν θέλω να μπείτε σε προσωπικά ή οτιδήποτε άλλο, απλά πώς βλέπετε την κάθε μία της άλλης υποψηφιότητας, δηλαδή απέναντι στη δικιά σας. Δεν μπορώ να σχολιάσω εγώ τους άλλους υποψηφίους. Παρακαλώ. Κύριε Αντωνόπουλε, θέλω να συνέχεια στην ερώτηση που έκανε ο συνάδελφος ο Δημήτρης Παπαδάκης σχετικά με το πάρκο. Έχετε παρατηρηθεί ότι υπάρχει μια ανακολουθία των μελετών που έχουν υποβληθεί στην περιφέρεια σας και στην αποκεντρωμένη περιφέρεια. Στην αποκεντρωμένη. Ναι, και στην περιφέρεια για το ΕΣΠΑ, για να ενταχθεί στο ΕΣΠΑ. Υπάρχει μια ανακολουθία στις μελέτες. Δηλαδή, άλλη μελέτη στην περιφέρεια για το ΕΣΠΑ, άλλη στην αποκεντρωμένη περιφέρεια. Τι συμβαίνει με αυτό? Πέστε μας, εσείς πρέπει να έχετε μια γνώση τι ακριβώς έχει γίνει. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα ανάπτυξης και το διαχειρίζεται η περιφέρεια, το έχει επικεντρωμένη διοίκηση. Στην Ελλάδα υπάρχουν πάντα αλληλοκληρώμενες υπηρεσίες συγκρούσεις και έτσι βρίσκεται σε αυτή τη διαμάχη. Όχι, έχει άλλη υποβληθεί στην περιφέρεια και άλλη στην αποκεντρωμένη. Άλλη πρόταση. Άλλη μελέτη στην περιφέρεια, άλλη μελέτη στην αποκεντρωμένη. Δεν τη γνωρίζω αυτή τη διαφορετική μελέτη που έχει η αποκεντρωμένη. Κύριε Αντωνόπουλε, ξέρετε πολύ καλά ότι το Αγρίνιο ανέκαθεν τροφοδοτούνταν και όχι μόνο οικονομικά από την περιφέρειά του. Από τα χωριά δηλαδή των πρώην Δήμων που συνενώθηκαν με τον καλλικράτης του καινούργιο Δήμο. Τα χωριά του Κάπου, οι αγρότες δηλαδή, στην περιοχή της Τριχονίδας, στην περιοχή του Κάπου, τροφοδοτούσαν το Αγρίνιο. Και τα τελευταία χρόνια και λόγω της οικονομικής κρίσης η περιοχή αυτή μαραζώνει. Θα ήθελα να μου πείτε, αν μπορείτε, έστω επιγραμματικά, μία-δύο προτάσεις δικές σας από το πρόγραμμά σας για την ισόρροπη ανάπτυξη του Δήμου και για τον πρωτογενή τομέα. Πιστεύω πάρα πολύ στην πρωτογενή τομέα. Είμαστε ένας νομός ο οποίος παράγει. Είμαστε ένας νομός πρώτος στα βιολογικά προϊόντα πανελλαδικά και πρώτος στις εξαγωγές από τις ηχθειοκαλλιέργειες.
Εδώ δεν υπήρξε μια συγκροτημένη προσπάθεια του Δήμου με τους άλλους φορείς. Δεν υπήρξε ένα προϊόν, δεν υπάρχει στο Αγρίνιο. Να πει ο άλλος πήρα κάτι από ένα προϊόν και είναι από το Αγρίνιο, προέρχεται από το Αγρίνιο. Εδώ έχουμε τόσα εξαίρετα προϊόντα, ετούτοις δεν έχουμε κάνει καμία προσπάθεια για να έχουμε ένα προϊόν που οι αγρότες προσπαθούν από μόνοι τους. Εμείς στην Περιφερειακή Ενότητα, παρότι είχαμε οικονομικές δυσχέρειες, για φέτος βγάλαμε 200.000 ευρώ για τον εξηλεκτρισμό των αγροτών και των κτηνοτρόφων. Αυτό το πληροφορηθήκανε κι άλλοι εδώ συντοπίτες μας και πήραν τα χαρτιά από το Δήμο και τα φέραν να υλοποιήσουμε στο πρόγραμμα. Υπάρχουν κτηνοτροφικές μονάδες, μικρά συμβέλια βέβαια, που δεν έχουν ηλεκτρικό ρεύμα. Και αναγκάζονται οι κτηνοτρόφοι με τον παραδοσιακό τρόπο να αρμέγουν με τα χέρια και όχι με μηχανήματα γιατί δεν έχουν ηλεκτρικό ρεύμα. Υπάρχουν μονάδες όπου δεν υπάρχει δρόμος. Έτσι έλεγε. Δεύτερο θα σκέφτομαι στην ανάπτυξη. Υπάρχει μία μελέτη της ΔΕΗ, η οποία είναι σαν ελάχιστη απόδειξη από αυτά που έχει πάρει. Μια πολύ μεγάλη μελέτη, η οποία αρχίζει από την διεύθυνση της Επισκοπής και καταλήγει στις εκβολές του Αχυλώου. Και περνάει και από το Αγρίνιο, φαίνεται από τα όρια του Δήμου. Όπου εκεί προβλέπονται πάρα πολλά πράγματα. Μαρίνες, ορειβασίες, χημεία νερού, μια θαυμάσια ανάπτυξη. Η τελευταία συνάντηση ήταν πριν ένα μήνα. Πήρα προσωπικά όλους τους δημάρχους. Ο Δήμος Αγρινίου δεν παραβρέθηκε. Για αυτή την τουριστική ανάπτυξη η οποία θα γίνει στην περιοχή, στην τελικό στάδιο η μελέτη και αναγκάστηκε και είπα στους μελετές να τους δει συγγνώμη για να την επαναλάβουμε για να ξανάρθουν οι Δήμοι πάλι. Κύριε Αντωνόπουλε, να μου πείτε δύο λόγια θέλω για το συνδυασμό σας, πότε θα ανακοινώσετε ονόματα, πόσοι είναι στο πλευρό σας αυτή την ώρα. Και θέλω ακόμα να ρωτήσω, στο ενδεχόμενο που δεν περάσετε στον δεύτερο γύρο, όλα είναι πιθανά, έτσι θα αποφασίσουν οι πολίτες. Μπορεί να βγείτε και από την πρώτη Κυριακή να τελειώνουμε, μπορεί και να μην περάσετε. Σε αυτό το ενδεχόμενο, με ποιους θα μιλήσετε και τι θα πείτε στους ψηφοφόρους σας? Δεν υπάρχει περίπτωση να μην περάσει στο δεύτερο γύρο. Εντάξει, οπότε... Κλασική απάντηση είναι από εκεί και πέρα. Οπότε δεν μπορώ να μιλήσω υποθετικό. Ως προς τα πρόσωπα, μερικοί από τους συνδυασμούς κατά διαστήματα βγάζουν ένα πρόσωπο. Και λένε από τον κύριο Περίκο, παραδείγματος χάρη. Δηλαδή βγάζουν το καλό χαρτί, ας πούμε. Ο άλλος στο τοπικό συμβούλιο δεν έχει καλό χαρτί. Δεν πρέπει να τους ανακοινώσουν αυτούς. Δηλαδή επιλεκτικά δεν κοινώνουμε ονόματα. Εγώ τους ανακοινώσω όλους μαζί και θεωρώ ότι έχουν όλη την ίδια αξία. Έχουμε κάποια ημερομηνία πάνω σε αυτό? Πότε? Όχι. Μιας και μιλήσαμε λοιπόν για τους υποψηφίους, θέλω να μου πείτε το εξής. Επειδή ακούγεται τελευταία για κάποιους λόγους ότι δεν θα φτάσετε μέχρι το τέλος, δεν θα καταθέσετε ψηφοδέλτιο. Τι έχετε να πείτε? Ξεκινήσαν να λένε ότι δεν θα είμαι υποψήφιος. Από ό,τι βλέπετε θα είμαι υποψήφιος. Ξεκινήσαν να λένε διάφοροι ότι δεν θα φτιάξουν συνδυασμό. Ο συνδυασμός ολοκληρώνεται. Ξεκινήσανε πάλι να πούν ότι στις 27 δεν θα κατέβω, αλλά θα διαψευστούν. Κύριε Αντωνόπουλε, ποια θα είναι πρώτη προτεραιότητά σας εάν και εφόσον εκλεγείτε δήμαρχος Αγρινίου? Τα προβλήματα δεν είναι ένα και μοναδικό, είναι πολλά. Η ανεργία το αυτό που μαστίζει τους νέους κυρίως. Θα προσπαθήσουμε να συνεργαστούμε με όλους τους φορείς. Με τα επιμελητήρια, με την ΕΑΣ, με τα κέντρα, τα προγράμματα, ούτως ώστε να βοηθήσουμε τους νέους να βρουν εργασία. Το πρώτο μας λοιπόν μέλημα θα είναι η καταπολέμηση της ανεργίας. Και εκεί που υπάρχει δυνατότητα, η τουριστική ανάπτυξη, η βοήθεια, γιατί είμαστε αγροκτηνοτροφικός νομός, θα γίνει προς αυτή την κατεύθυνση για να βρουν δουλειά οι νέοι. Να ρωτήσω, θεωρείτε ότι μπορείτε να προσφέρετε περισσότερο στον Δήμο από τη θέση σας ως Δήμαρχος από ό,τι μπορούσατε σαν αντιπεριφερειάρχης? Αντιπεριφερειάρχη δεν είχα μόνο τον Δήμο Αγρινίου, είχα όλους τους Δήμους και έπρεπε να είμαι δίκαιος. Δεν λειτουργήσα ρουσφετολογικά υπέρ του Αγρινίου για να καρποθώ ωφέλη, λειτουργήσα αντικειμενικά και ανάλογα με τις ανάγκες και το μέγεθος του κάθε Δήμου. Σας είπα, όπου χρειάστηκε ο Δήμος,
ανταποκρίθηκα. Όσα έργα έπρεπε να γίνουν στο Δήμο, τα έκανα. Σχολεία, το Παναγία Ελεούσα, τα κοινωνικά προγράμματα. Επομένως, τώρα όμως που θα είμαι δήμαρχος, θα επικεντρωθώ αποκλειστικά και μόνο σε αυτό το τομέα, σε αυτή την περιοχή. Κύριε Αντωνόπουλε, αν ήσασταν δήμαρχος σε αυτή τη δημοτική θητεία, πώς θα αντιδρούσατε απέναντι στις μνημονιακές πολιτικές της συγκυβέρνησης, τι θα κάνατε για παράδειγμα στην περίπτωση των διαθεσιμοτήτων? Πιστεύω ότι ο καθένας δεν είναι με μια ταμπέλα μνημονιακός, αντιμνημονιακός, είναι με τον τρόπο ζωής του. Εμένα ο τρόπος ζωής μου είναι αντιμνημονιακός. Δεν έχω ούτε πισίνες, ούτε βίλες, ούτε κότερα. Βοηθάω τους συνανθρώπους μου, έχω δώσει δείγματα γραφής και είμαι εναντίον της διαθεσιμότητας. Ευχαριστούμε.